Ένα βίντεο με το οποίο μας πεθάνατε σήμερα είχε πει ο Ψινάκης ότι να ξαναφτιάξουμε όλοι μαζί, νέοι άνθρωποι, την Αθήνα με υπολογιστές όπως οι αρχαίοι Έλληνες. Έτσι είπε ο Ψινάκης, με αυτή την αφορμή που όλοι σπεύσατε να τον χλεβάσατε, εμείς φτιάξαμε το βίντεο. Να το ξαναδείξουμε τώρα αυτό. Να το ξαναδείξουμε. Μας το ζητάνε βέβαια πολύ να το ξαναδείξουμε. Να ξαναδούμε λίγο το βίντεο, γιατί το ζητήσατε, για το ότι όντως ξέρει τι λέει ο Ψινάκης σε σχέση με τους υπολογιστές και την αρχαία Ελλάδα. Αρχαία Ελλάδα, η κοιτίδα του πολιτισμού. Όταν οι υπόλοιποι λαοί κυνηγούσαν με ρόπαλα, εμείς δίναμε τα φώτα μας χρησιμοποιώντας υπολογιστές. Ήταν τότε που οι μεγάλοι αρχιτέκτονες Ικτίνος και Καλικράτης σχεδίασαν τον Παρθενώνα με μια πρωτοποριακή σχεδιαστική εφαρμογή, το Αυτοκάδιον, πρόγονο του σημερινού AutoCAD. Η έμπνευση ήρθε από ένα απλό σερφάρισμα στο διαδίκτυο, το σημερινό ίντερνετ, μέσω της αρχαιοελληνικής μηχανής αναζήτησης Google, πρόγονο του σημερινού Google. Το διαδίκτυο ήταν ελεύθερο για κάθε Αθηναίο πολίτη, καθώς υπήρχαν διάσπαρτα στην πόλη ασύρματα θερμά σημεία, τα σημερινά Wi-Fi hotspots. Τότε ο Καλικράτης, συγκλονισμένος από τη σύλληψη της ιδέας, έστειλε μήνυμα στο φίλο του Ικτίνο μέσω του προσωπικού φορητού του υπολογιστή, αρχαιοελληνιστή λαπτόπιον, γνωστό σήμερα ως λάπτοπ. Ο Καλικράτης χρησιμοποίησε μια αρχαία ελληνική εφαρμογή υπολογιστή, τον προσωποπάπυρο, πρόγονο του σημερινού Facebook. Ο Ικτίνος ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που έκανε πάνω από 100 αρέσκο στο μήνυμα, τα σημερινά like του Facebook, και έτσι κτίστηκε ο Παρθενών. Η ολοκλήρωση του μοναδικού αρχιτεκτονικού έργου γιορτάστηκε δεόντως με μια μεγάλη παράσταση του Εσχύλου που μεταδόθηκε ζωντανά μέσω διαδικτύου από την εφαρμογή Σισολίν, τον αρχαιοελληνικό πρόγονο του σημερινού YouTube. Για να μην μιλήσουμε για τον πασίγνωστο αρχαίο Έλληνα εφευρέτη Θεμιστοκλή Θήρα, μακρινό πρόγονο του Bill Gates, που είχε ιδρύσει την εταιρεία ανάπτυξης λογισμικού Μικρομαλακίν, την πρόγονο της σημερινής Microsoft, όπως επίσης και το Σοκράτη Εργασίαν, αρχαίο πρόγονο του Steve Jobs, ιδρυτή της πολύ πετυχημένης εταιρείας υπολογιστών Μίλων, της σημερινής Apple, που λάνσαρε πρώτη τα περίφημα ημάκια, τα πασίγνωστα iMac της σύγχρονης εποχής. Τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους. Δίκιο έχει ο Ηλίας Ψινάκης όταν μιλάει για κομπιούτερ στην αρχαιότητα. Πόσο μάλλον ο Δημοσθένης Λιακόπουλος. Από εδώ ξεκίνησαν όλα. Έτσι, κυρίες και κύριοι, και μας ενημερώσατε ότι γίνεται μακελιό στο Facebook. Στον προσωποπάπυρο. Στον προσωποπάπυρο όλη την ημέρα σήμερα με αυτό το βίντεο. Και το βίντεο παίζει στο Σισολίνα συνέχεια. Στο Σισολίνα το. Με πολλά αρέσκο. Και όμως υπάρχουν και συνέχεια, έρχονται συνέχεια από τις ανασκαφές του Ράδιο Αρβίλα, από την αρχαιολογική ομάδα της εκπομπής, νέα στοιχεία για τη σχέση των αρχαίων Ελλήνων με τους υπολογιστές, τα οποία σας τα παρουσιάζουμε. Το Ράδιο Αρβίλα απέδειξε περίτρανα ότι οι υπολογιστές είναι εφεύρεση των αρχαίων Ελλήνων, αλλά κάποιοι αμφισβητούν ακόμη. Γι' αυτό ερχόμαστε να τους αποστομώσουμε. Ως γνωστόν, στην αρχαιότητα, οι Έλληνες πλοηγούνταν στο διαδίκτυο μέσω της εφαρμογής Πύρινη Αλόπιξ, του σημερινού Firefox. Ήταν τότε που ο Μενέλαος είδε στην αρχαιοελληνική ιστοσελίδα «Σι εκδιδόμενη» το σημερινό YouPorn, ροζ στιγμές της ωραίας Ελένης που είχε υποκλέψει ο Πάρης παράνομα από τον υπολογιστή του Μενέλαου. Ο Μενέλαος έγινε έξαλλος παρακολουθώντας στον μέσο παίκτη παραθύρων, το σημερινό Windows Media Player, όλα αυτά τα ντροπιαστικά στιγμιότυπα, και αποφάσισε να κάνει τον Τροϊκό Πόλεμο. Φυσικά όλα αυτά δεν θα είχαν συμβεί εάν στον υπολογιστή του Μενέλαου λειτουργούσε κανονικά ο πυρότυχος, το σημερινό firewall που θα απαγόρευε την κακόβουλη επίθεση του Πάρη. Βλέπετε, ο Μενέλαος θαύμαζε τις εικόνες αγαλμάτων Ολύμπιων θεών στον ολοκαίνουργιο οθονοδιασώστη του, το σημερινό screensaver, που να ξέρε ο κακομοίρης. Μάλιστα από την ταραχή του, έριξε το κρασί που απολάμβανε πάνω στον υπολογιστή του, καίγοντας τη Σανιδομήτυρ, τη γνωστή motherboard της σύγχρονης εποχής. Επίσης, έχουν βρεθεί σκαλισμένες σε μάρμαρο αρχαιοελληνικές οδηγίες σε περίπτωση που κολλήσει ο υπολογιστής, όπου αναφέρεται καθαρά ότι πατάτε το πλήκτρο ευνηδίου δραπετεύσεως, το σημερινό Escape, ή κάνετε έλεγχο σταματοσβήστη, το γνωστό Ctrl-Alt-Delete, ώστε ο υπολογιστής να κάνει επανασανδάλιον, το γνωστό Reboot. Υποκληθείτε στο μεγαλείο της αρχαίας Ελλάδας. Εμείς δώσαμε τα φώτα της τεχνολογίας σε όλο τον κόσμο, και όσο δεν το παραδέχεστε, οι αποδείξεις
σας εκθέτουν. Μπράβο, έβγαινε στους προγόνους, έβγαινε. Νομίζω ότι πλέον ο Άδωνης Γεωργιάδης, Ιακώπουλη και